Γεια σας, εγώ είμαι η Ραφαέλα από τα Δραγάνια. Δυστυχώς εδώ στην περιοχή δεν με θέλουνε καθόλου. Με φωνάζουνε αντροχωρίστρα, επειδή παλιά, αλλά είναι χρόνια τώρα, τα είχαμε ένα παντρεμένο. Αυτός τότε που τα είχαμε, χώρισε τη γυναίκα του για να είναι μαζί μου. Δεν βαριέσαι, δεν χώρισε, γι' αυτό το λόγο χώρισε, επειδή ήθελε να τσιλιμπουρδίζει από εδώ και από εκεί, με διάφορες. Τη ρετσινιά της αντροχωρίστρας όμως, εμένα την κολλήσανε. Δεν βαριέγεσαι, ο κόσμος είναι πολύ μουσική κακός. Πάνε τώρα χρόνια από τότε και δεν έτυχε να ξανακάνω σχέση. Όχι ότι δεν ήθελα βέβαια, και ποια δεν θέλει θα μου πείτε. Εγώ ήθελα, αλλά εδώ η περιοχή είναι μικρή και όλες οι γυναίκες κρατάνε τους άντρες τους μακριά μου. Λες και εγώ είμαι το πρόβλημά τους και όχι αυτές που τους μπρίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ με την κρίνια τους. Θα μου πεις, και ποια γυναίκα δεν κρινιάζει? Εγώ δεν κρινιάζω, σας πληροφορώ. Το μόνο που θέλω είναι να έχω κι εγώ κάποιον να περνάω όμορφες στιγμές μαζί του. Με όλα αυτά όμως, εγώ τα τελευταία 8 χρόνια είχα μείνει ολομόναχη. Ζούσα μαζί με την κόρη μου μέχρι πόνη. Γνώρισε τον Δημήτρη και τον παντρεύτηκε και μετακομίσανε στο σπίτι του Δημήτρη και εγώ έμεινα μόνη μου στο σπίτι μου. Τις προάλλες λοιπόν ο Δημήτρης είχε τα γενέθλιά του και είχε προσκαλέσει στο σπίτι πολύ κόσμο. Φίλους, γνωστούς, άτομα από τη δουλειά του. Καταλαβαίνετε. Εγώ εκείνο το βράδυ πήγα στο σπίτι της κόρης μου και του Δημήτρη για να βοηθήσω στο τραπέζι. Σουρώσανε όλοι εκείνο το βράδυ. Εγώ όχι και τόσο. Εγώ με 2 τζιν λεμόνι την έβγαλα όλο το βράδυ. Αυτός που σούρωσε πιο πολύ από όλους ήτανε ο Δημήτρης. Αργά το βράδυ, όταν έσπασε το πάρτι, καληνύχτησα και πήγα να φύγω. «Πού θα πας μόνη σου τέτοια ώρα?» μου λέει ο Δημήτρης. «Το σπίτι σου είναι στην άλλη άκρη». «Το ξέρω, Δημήτρη μου», του είπα εγώ, «αλλά δεν θέλω να οδηγήσεις. Θα περπατήσω», του είπα, «και θα πάω στο σπίτι μου». Εκείνος όμως δεν άκουγε τίποτα. Δεν ήθελε να μ' αφήσει τη νύχτα να περπατήσω μόνη μου. Έτσι με πήρε. Με έβαλε μέσα στο αυτοκίνητο και με πήγε στο σπίτι. Ήρθε όμως και αυτός μέσα. Εγώ του είπα δηλαδή να έρθει, να του φτιάξω ένα ελληνικό καφέ, να συνέλθει και να μπορέσει να επιστρέψει στο σπίτι του με ασφάλεια. Εκεί που του έφτιαχνα όμως τον ελληνικό καφέ, ο Δημήτρης ήρθε από πίσω μου και με αγκάλιασε από τη μέση και κόλλησε πάνω μου σε αβδέλα. «Ξέρεις πόσο ελκυστική γυναίκα είσαι, πεθερούλα», μου λέει. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, δεν περίμενα να κάνει τέτοια κίνηση ο Δημήτρης και κοκάλωσα μιλάμε. «Τι να κάνω τώρα», έλεγα από μέσα μου. Από τη μία τον ήθελα σαν κολλασμένη, από την άλλη, όμως μην ξεχνάμε ότι είναι ο άντρας της κόρης μου. Δυστυχώς δεν κατάφερα να το ελέγξω. Τον ήθελα τόσο πολύ εκείνη τη στιγμή που πήρα το μπρίκι από το μάτι της κουζίνας και γύρισα και ήρθα πρόσωπο με το Δημήτρη, ενώ αυτός συνέχισε να είναι κολλημένος πάνω μου και μάλιστα πιο πολύ. Δεν μιλάγαμε καθόλου, απλά τα πρόσωπά μας είχαν έρθει τόσο κοντά, αν και χωρίς να υπολογίσουμε τίποτα, αρπαχτήκαμε και αρχίσαμε να φιλιόμαστε σαν να μην υπήρχε αύριο. Θέλαμε ο ένας τον άλλο σαν τρελοί. Τότε ο Δημήτρης με πήρε παραμάσχαλα και με πέταξε στην κρεβατοκάμαρα και ήρθε από πίσω μου και με πέθανε. Μιλάμε, εγώ φώναζα επειδή μου άρεσε πολύ. 8 χρόνια ήταν αυτά. 8 χρόνια χωρίς άντρα. Δεν τα λες και λίγα. Οπότε εκείνο το βράδυ το καταχαριστήθηκα μαζί του. Ο Δημήτρης μετά έφυγε και από εκείνη τη νύχτα και μετά συμπεριφέρεται σαν να μην θυμάται απολύτως τίποτα. «Πάλι καλά», είπα εγώ από μέσα μου, που δεν θυμάται τίποτα. «Άσε καλύτερα», λέω,
να μην χαλάσω το γάμο της κόρης μου. Πέρασε καιρός και πράγματι όλο αυτό τον καιρό ο Δημήτρης έδειχνε να μην θυμάται τίποτα απολύτως. Μία μέρα όμως, απόγευμα ήτανε, και εγώ είχα πάει επίσκεψη στο σπίτι της κόρης μου και ο Δημήτρης ήτανε και εκείνος εκεί. Όταν πήγα να φύγω, ο Δημήτρης προσφέρθηκε να με πάει με το αμάξι στο σπίτι μου, γιατί με το αμάξι, του λέω εγώ, δεν είναι νύχτα, Δημήτρη. Μια χαρά μπορώ να πάω και μόνη μου. Το ξέρω, πεθερούλα μου, είπε ότι μπορείς να πας και μόνη σου, αλλά απενεθύμησα ένα ελληνικό καφέ από τα χεράκια σου. Έτσι μου είπε και εγώ τρελάθηκα. Θυμάται τα πάντα νομίζω, παιδιά. Εσείς τι λέτε? Πείτε στα σχόλια. Εκείνο το απόγευμα, πάντως δεν τον άφησε τελικά να με πάει στο σπίτι και το σκυλομετάνιωσα. Μιλάμε. Συνεχίζω να τον θέλω σαν κολλασμένη. Τι να κάνω? Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια.